Είσαι επαγγελματίας? Ενδιαφέρεσαι να προσεγγίσεις πελάτες με έξυπνο και αποδοτικό τρόπο? Οι τεχνίτεσonline.gr είναι η νέα λύση στην έβρεση πελατών. Δώσε προσφορές για τις υπηρεσίες σου σε δεκάδες πελάτες που σε χρειάζονται εύκολα και άμεσα. Ενίσχυσε τη φήμη σου με θετικές αξιολογήσεις πελατών σου και γίνε ένας από τους καταξιωμένους επαγγελματίες της τεχνίτεσonline.gr. Το διαδίκτυο έχει δύναμη. Μη μένεις εκτός. Αναβάθμισε τώρα το λογαριασμό σου σε επαγγελματικό και διεύρυνε τους επαγγελματικούς σου ορίζοντες. Το μόνο που χρειάζεται είναι το πιστοποιητικό τεχνίτεσonline.gr, το οποίο θα βρεις παρακάτω στο προφίλ σου για να το εκτυπώσεις. Στείλε μας με fax, email, courier ή ανέβασε από το προφίλ σου σφραγισμένο και υπογεγραμμένο το έντυπο πιστοποίησης ΤΕΟΝ. Το έντυπο πιστοποίησης βρίσκεται στο προφίλ σου. Μπορείς να το εκτυπώσεις και να το αποστείλεις μαζί με μία φωτοτυπία της ταυτότητάς σου. Σε κάθε προσφορά που δίνεις, έχεις δύο επιλογές. Στην πρώτη επιλογή μπορείς να συμμετέχεις σε ποσοστό και επιβαρύνεσαι μόνο εάν κερδίσεις την εργασία. Στη δεύτερη επιλογή μπορείς να εξασφαλίσεις επιτόπου το τηλέφωνο του πελάτη και να κανονίσεις ραντεβού. Η επιλογή είναι δική σου. Η ομάδα της τεχνίτεσonline.gr σου εύχεται καλές δουλειές.